Φίλοι μου, γεια σας για ακόμα μια φορά εδώ από την σφαγή.gr. Είμαι ο Γιάννης Δεμερζής και σήμερα 30 Νοεμβρίου του 2024 για ακόμα μια φορά στις οθόνες σας. Σήμερα είναι μια δύσκολη μέρα. Είμαι αρκετά προβληματισμένος. Η ώρα είναι 4:30 ξημερώματα Σαββάτου και είμαι αρκετά προβληματισμένος διότι μετά από μια πάρα πολύ δύσκολη Παρασκευή που είχαν συντρέξει διάφορα περιστατικά που αφορούν την εξυγίαση ενός πατριωτικού χώρου που ζέχνει, στην κυριολεξία ζέχνει ο πατριωτικός χώρος, έχω βγάλει ένα συμπέρασμα το οποίο δυστυχώς δεν θα είναι καλό για τους περισσότερους από εσάς που θέλετε πραγματικά να δείτε φως σε αυτή τη χώρα. Και θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Δεν θα πούμε για το σύστημα και για τους πουλημένους πατριώτες σε εισαγωγικά που κυκλοφορούν ανάμεσά μας και σας έχουν τάξει βοήθεια και στην ουσία σας καθυστερούν τον αγώνα σας και σας οδηγούν στην απογοήτευση, γιατί αυτός είναι ένας ο στόχος που το σύστημα θέλει να πετύχει, την απογοήτευση των πολιτών. Θα περάσω στα θέματα. Είναι ένα σημαντικό πράγμα το οποίο πραγματικά με προβλημάτισε πάρα πολύ και με προβλημάτισε όχι ότι για μένα, εγώ αυτά τα λίγο πολύ τα γνωρίζαμε ότι θα συμβούν και λίγο πολύ ξέραμε και πώς θα έχουν σχεδιαστεί. Την προηγούμενη εβδομάδα δημοσίευσα ένα καταστατικό μιας αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας, έτσι, του Εθνικού Διαδημοτικού Δικτύου Υγιών Πόλεων Προαγωγής Υγείας. Ξέρετε, εταιρείες αναλόγως στην περίσταση φτιάχνουν συνελεύσεις για διάφορους λόγους. Έτσι και αυτή το 2019 αυτή η μη κερδοσκοπική εταιρεία και μάλιστα ΟΤΑ, τοπικής αυτοδιοίκησης δηλαδή, δημάρχων, και εκεί είναι το μυστικό, η ουσία συγκάλεσε μια συνέλευση της εταιρείας το 2019 του καλοκαίρι, λίγο πριν δηλαδή τις εκλογές. Μάλλον εδώ είναι η υπογραφή, λίγο μετά τις εκλογές, μάλλον τις δημοτικές, να με συγχωρείτε, όσο δηλαδή ήταν οι προηγούμενοι υποτίθεται δήμαρχοι στην Ελενεργία, έτσι. Και έκανε μια τροποποίηση αυτού του καταστατικού, του οποίου έπεσε στα χέρια μας. Ένα καταστατικό, φίλοι μου, το οποίο μέσα αναγράφει ότι είναι μέλη
221 δήμοι, έτσι, οι οποίοι έχουν υπογράψει να υπακούνε σε ό,τι λέει αυτή η ΜΚΟ. 221 δήμοι. Και μάλιστα αυτή η ΜΚΟ λαμβάνει, έχει δώσει υπόσχεση, έχει υπογράψει συμφωνία να λαμβάνει εντολές από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Δηλαδή, με λίγα λόγια, μία αστική κερδοσκοπική εταιρεία, ΟΤΑ, που την έχουν φτιάξει οι ίδιοι οι δήμοι, υπέγραψε συμφωνία με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας να λαμβάνει και να εκτελεί τις οδηγίες του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας και σε αυτήν να υπακούνε σαν σκυλάκια με την υπογραφή τους οι δήμοι αυτοί που έχουν βάλει υπογραφή. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό μπορεί να, για κάποιους έξυπνος φυσικά, το μυαλό πάει σε μια πολύ καλωστημένη ασκάτη προδοσία, που κανένας φυσικά δεν ενημερώθηκε για αυτές τις υπογραφές, που κανένας δεν ενημερώθηκε για αυτό που στήθηκε, που σχεδιάστηκε εναντίον των πολιτών και των δημοτών, φυσικά αντίστοιχα του κάθε δήμου. Και όπως ξέρετε, αυτές οι αποφάσεις παίρνονται τις περισσότερες φορές ομόφωνα από όλο το Δημοτικό Συμβούλιο και καταλήγουν στην εκτέλεσή τους. Αυτά είναι. Αυτό το έγγραφο, δυστυχώς, ενώ το δημοσιοποιήσαμε, δεν είδα καμία αντίδραση. Δεν είδα να το κοινοποιήσετε, να ενημερώσετε τον κόσμο, τους συμπολίτες σας, ότι ξέρετε, αυτοί οι δήμαρχοι βάλαν τις υπογραφές τους στην ελεύθερη σκλαβοποίηση των δημοτών από τον ΠΟΗ, εμέσως. Και δεν είναι ότι είναι οι δήμαρχοι αυτοί οι συγκεκριμένοι, είναι ένας δήμος. Δηλαδή, εδώ πέρα έχουμε τυπικά μία υπογραφή που μπήκε για τον δήμο το συγκεκριμένο παράδειγμα, και εξαρτήτως ποιος δήμαρχος θα είναι μετά, ισχύει και για τον επόμενο δήμαρχο και για τον δήμο. Απλά αυτοί τύχανε να είναι εκείνη τη χρονολογική περίοδο να είναι δήμαρχοι και να βάλουν αυτές τις υπογραφές, γιατί έπρεπε κάποιοι να υπογράψουν, κάποιοι να προωθήσουν όλη αυτή την απάτη του COVID, γιατί μην ξεχνάτε, αυτά έπρεπε να γίνουν πιο πριν ο κόσμος ψηλιαστεί κάτι. Ξέρετε, το 19 ήμασταν όλοι αμέριμνοι, είχαμε άλλα προβλήματα να ασχοληθούμε. Και ξαφνικά το Μάρτιο, Φεβρουάριο του 20 μας κλείσανε με τα lockdown, τα θυμάστε, ξεκινήσαν όλα αυτά τα παράνομα μέτρα. Και αυτό οι δήμαρχοι το γνωρίζαν. Το γνωρίζανε. Δήμαρχοι δώσαν τον κόσμο στεγνά. Παραδώσαν την εθνική σας κυριαρχία. Παραδώσαν τη ζωή σας. Και όταν σας καλέσανε το 23 στις δημοτικές εκλογές, δυστυχώς πολλοί από τον κόσμο που είχε πάρει μέρος
στις διαμαρτυρίες του 2021 για όλα τα μέτρα και ιδιαίτερα αυτό που με λυπεί ιδιαίτερα για τα παιδιά, πήρανε μέρος στις δημοτικές εκλογές. Όταν φωνάζαμε μην ασχοληθείτε με τις εκλογές, μηνύστε τους δημάρχους, μηνύστε τους δημοτικούς συμβούλους, μηνύστε όλους τους κακούργους, τους εγκληματίες, τους προδότες. Μου λέγατε, μα γιατί να φταίει ο δήμαρχος, η κυβέρνηση φταίει. Κανένα πρόβλημα. Σας τα είπαμε. Γίναμε μερικοί κακοί. Γίναμε μερικοί στη χώρα μας αυτή, δυστυχώς. Γίναμε αυτοί οι οποίοι για κάποιους δεν θέλαμε να βγουν οι πατριώτες. Ήμασταν αυτοί που αποτρέψαμε κόσμο να πάει να ψηφίσει ποιους? Τους εγκληματίες. Να πάει να ψηφίσει ποιους? Τα άλλα υποτίθεται κόμματα τα οποία ήταν τα πατριωτικά. Τα οποία είναι χειρότερα. Δεν θέλω να σας κουράσω φίλοι μου και πραγματικά με λυπεί πάρα πολύ όλο αυτό το πράγμα. Έχουμε φτάσει το 2024, τελειώνει το 2024 δηλαδή, όχι τίποτα άλλο. Ένα μήνα σαν πέρσι πιο πριν, στις 2 Νοεμβρίου του 2023, να τα λέμε και αυτά γιατί ξεχαστήκαν πολλά πράγματα και με κάνει τρομερή όχι για μένα, λυπάμαι για το ποιόν του Έλληνα. Ένα μήνα πριν, περίπου στις 2 Νοεμβρίου της περσινής χρονιάς, θα το πω έτσι, το 23, είχα το πρώτο δικαστήριο, δηλαδή και πανελλαδικά μπορώ να το πω αυτό, για την ήμουνα κατηγορούμενος με το αδίκημα της διασποράς ψευδών ειδήσεων και θέλω αυτό το αναφέρω και σε προηγούμενο βίντεο μου, το οποίο βρέθηκα κατηγορούμενος από τον Απρίλιο του 2022, διότι ο πρώην διευθυντής της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης της Καβάλας με έκανε μήνυση, διότι είχα στείλει σε όλα τα σχολεία του νομού Καβάλας ένα email το οποίο προσπαθούσα να τους ενημερώσω ότι τα μέτρα που εφαρμόζουν στα παιδιά, μάσκες, τεστ, αυτά όλα και τα λοιπά και όλα αυτά και με τα εμβόλια και τα πάντα όλα αυτά είναι βλαβερά, δεν φέρουν κανένα αποτέλεσμα, σκοτώνουν και όλα αυτά τα πράγματα τα οποία λίγο πολύ οι περισσότεροι πλέον γνωρίζετε. Ότι ο COVID είναι απάτη και τα λοιπά τα οποία έχετε δει, έχουν δημοσιευτεί και πάει λέγοντας. Λοιπόν, και αυτό έγινε για να ενημερωθούν οι διευθυντές των σχολείων από τα νηπιαγωγεία, ας το πούμε, οι προϊσταμένοι, μέχρι και τα πανεπιστήμια, γιατί όλοι έχουν μερίδα σε αυτό το θέμα, όλοι έχουν ευθύνη για τα παιδιά τα οποία βρίσκονται στα εκπαιδευτικά ιδρύματα και τα οποία φυσικά δεν χρωστάνε τίποτα και δεν γνωρίζουν. Όπως επίσης και οι γονείς τους δεν γνωρίζουν, γιατί ήταν λίγοι αυτοί οι γονείς οι οποίοι ψάξανε και αντιδράσανε. Βρέθηκα κατηγορούμενος. Φυσικά ένα δικαστήριο το οποίο το κέρδισα πανηγυρικά. Δεν υπήρχαν αμφιβολίες για τα όλα αυτά που είχα δημοσιεύσει, όλα ήταν αληθή. Και ένα δικαστήριο το οποίο δυστυχώς από λίγους διαδόθηκε.
ένα δικαστήριο, φυσικά μια απόφαση, να το πω έτσι, η οποία θα έπρεπε να έχει γίνει η έναρξη της αποδόμησης όλων αυτών που μας είχαν καταστρέψει τη ζωή μας. Και λέω μας την είχαν καταστρέψει όχι τώρα ότι έχουμε φτιάξει κάτι, τα πράγματα έχουν χειροτερέψει. Και είχα εγώ στο μυαλό μου, στο πλάνο, να ασχοληθείτε με αυτό το πράγμα και να πάρετε θάρρος και να κυνηγήσετε τον οποιοδήποτε από εκεί και στο εξής είχε, από εκεί και πέρα δηλαδή, όσους από αυτούς σας δημιουργήσανε πρόβλημα, έτσι, να πάτε για αποζημιώσεις, να διεκδικήσετε αυτά που χάσατε και τις σοβαρές ζημιές, ανυπολόγιστες ζημιές που σας προκαλέσαν. Ξέρετε, δεν είναι λίγο να βγαίνουν και να σας λένε ξαφνικά ότι αύριο δεν θα μπορείτε να κυκλοφορείτε από το σπίτι σας και να βγάζουν τους μπάτσους, αυτή τη security, την ιδιωτική security, την εταιρεία αυτή, να σας κόβει πρόστιμα και να σας τρομοκρατεί και να σας αλλάζουν όλο το πρόγραμμα της ζωής σας, να καταστήλουν την κάθε ελευθερία, το κάθε ατομικό σας δικαίωμα. Και δεν μιλάμε για δικαιώματα. Δεν έχετε νιώσει ποτέ, κανένας μας δεν έχει νιώσει την πραγματική ελευθερία. Κανένας. Ελεύθερος άνθρωπος είναι αυτός που δεν έχει να απολογηθεί σε κανέναν, που δεν έχει να δώσει σημασία σε κανένα κράτος, σε καμιά κυβέρνηση, που δεν έχει να πληρώσει κανένα φόρο, που δεν έχει να τον χτυπήσει την πόρτα κανένας από αυτά τα κοπρόσκυλα της δημόσιας διοίκησης και να ζητήσει χρήματα. Φυσικά δεν θα πω για τους γιατρούς, τους τηλεγιατρούς, δεν θα πω για άλλους που δεν με ενδιαφέρει πλέον. Για μένα αυτοί όλοι είναι τελειωμένοι. Δυστυχώς ο πατριωτικός χώρος ζέχνει. Ο Έλληνας έχει προδοθεί από όλες τις πλευρές. Όταν λέω από όλες και το εννοώ, έχουν επιστρατέψει μέχρι και κάτι πορνίδια στα Facebook, να σας βγάζουν βιντεάκια και να σας κατευθύνουν αλλού, να το παίζουν δημοσιογράφοι όλοι και έξυπνοι και viral, για να μεταφέρετε την πληροφορία, την παραπληροφόρηση. Και όλο αυτό έχει δημιουργήσει μια τεράστια απογοήτευση στον κόσμο, και αυτοί ακόμα οι λίγοι οι οποίοι θέλουν να κάνουν κάτι απογοητευτήκαν. Θέλω ένα σοβαρό θέμα που πρέπει να σας πω, θέλω σε αυτό το βίντεο βασικά, και δεν θέλω να σας φάω πολύ χρόνο, δεν θέλω να σας κουράσω, αλλά είναι τόσα πολλά που μαζεύονται και αυτή την εβδομάδα γίνανε πολλές σκέψεις και πολλές συζητήσεις με κάποιους ανθρώπους αξιόλογους. Είναι αλήθεια ότι έχω προβληματιστεί πάρα πολύ, ανταλλάξα ιδέες, απόψεις. Θέλω να καλέσω φίλοι μου, ίσως και από κάποιους από το χώρο των αυτοχθόνων Ελλήνων. Έχω παρεξηγηθεί, δεν ξέρω αυτό αν ακόμα υφίσταται.
θέλω να καλέσω όλους αυτούς τους Έλληνες αυτόχθονες που είχαμε ξεκινήσει μια πολύ καλή δυναμική πορεία από το 2020 και μετέπειτα, που έχουν εκδώσει πρόστιμα στις αρχές. Αν μη τι άλλο, αν γίνεται να οργανωθεί ένα Zoom, μια διαδικτυακή συνάντηση, ή αν δεν μπορεί αυτό να επιτευχθεί για οποιουσδήποτε λόγους, να έρθετε σε επικοινωνία μαζί μου. Υπάρχει σοβαρός λόγος και το ξέρετε πάρα πολύ καλά οι περισσότεροι από εσάς. Και θα βάλω εδώ μια τελεία. Πέραν από αυτό, πρέπει να ασχοληθούμε λίγο με ένα πολύ σοβαρό θέμα, μια εγκληματική οργάνωση, ένα από τα μεγαλύτερα καρκινώματα αυτής της χώρας, που λέγεται ΔΔΕ. Ο ΔΔΕ και η συμμορία του. Και τι θέλω να σας πω για αυτό το θέμα. Σας είχα κάνει μια ανοίξη στο προηγούμενο βίντεο την προηγούμενη εβδομάδα ότι έχουν παρουσιαστεί πολλές καταγγελίες για ρευματοκλοπές. Ρευματοκλοπές οι οποίες ποτέ δεν έγιναν. Ρευματοκλοπές οι οποίες είναι φαινομενικές, και θα σας πω τι σημαίνει φαινομενικές. Και θα έρθουμε τώρα πάλι και θα σας πω γιατί βάλαν αυτοί οι εγκληματίες όλοι τη στημένη απάτη του COVID για να καταστρέψουν τους πάντες. Ερχόμαστε τώρα και λέμε γιατί ρευματοκλοπές, που κολλάει ο ΔΔΕ. Στις αρχές του 2020, αγαπητοί μου φίλοι, είχα στείλει κάποια email τα οποία τα έχω αυτό το ελάττωμα να κρατάω τα πάντα και να τα έχω όλα γραμμένα στις υπηρεσίες ηλεκτρισμού. Και όταν λέω υπηρεσίες ηλεκτρισμού εννοώ email προς το ΔΔΕ, στο αρμόδιο Υπουργείο Ενέργειας, αυτή την Λουλού του Χατζηδάκη, να μην εκφραστώ χειρότερα, κρατάμε και ένα επίπεδο όσο μπορούμε, και φυσικά σε όλες τις εταιρείες που εμπορεύονται την ελεύθερη ενέργεια. Και λέω εμπορεύονται την ελεύθερη ενέργεια γιατί η ενέργεια πλέον εδώ και αρκετά χρόνια έχουν βγει εφευρέσεις, υπάρχει τεχνολογία η οποία μπορούμε να την παράξουμε ελεύθερα, χωρίς κανένα κόστος, και να έχει ο καθένας να ανεξαρτητοποιηθεί στο σπίτι του με ενεργειακά, με αυτές τις συσκευές. Και αυτοί οι εγκληματίες όχι μόνο έχουν στερήσει το δικαίωμα αυτό από αυτούς, τέλος πάντων από εμάς και από αυτούς που έχουν κατασκευάσει όλα αυτά τα μηχανήματα, αλλά φυσικά περαιτέρω κόβουνε βία
και χωρίς να νοιάζονται ούτε για την υγεία του καθενός, ούτε για την ανάγκη που έχει ο καθένας έξω στο σπίτι του και στο χώρο του ρεύμα. Χιλιάδες είναι τα περιστατικά που πέθανε κόσμος επειδή του κόψαν το ρεύμα. Γι' αυτό μιλάμε για μια εγκληματική οργάνωση, μια συμμορία με αδίστακτα άτομα τα οποία για λίγα ψωροευρώ θα πάνε να σου κάνουν, να σου κάνουν μεγάλη ζημιά στο σπίτι σου. Οι επιστολές αυτές και τα email που είχα στείλει τότε το 2020 σε όλες αυτές τις υπηρεσίες για να προχωρήσω σε αυτό το θέμα ήταν ένα ερώτημα σχετικά που αφορούσε την πανδημία και το θέμα των λογαριασμών και των χρεώσεων. Και το ερώτημα ήταν εύλογο ότι σε μια πανδημία στην οποία πρέπει ο κόσμος να προστατευτεί, να μείνει στο σπίτι του, πώς είναι δυνατόν να εξοφλούνται οι λογαριασμοί? Αν υπάρχει δηλαδή, αν δεν έχει δοθεί κάποια εντολή στους παρόχους να μην χρεώνουν το ρεύμα ή να υπάρχουν κάποια γενικότερα ευνοϊκά πλαίσια οικονομικά, ας πούμε κάποια έκπτωση, κάποια διευκόλυνση για την περίοδο αυτή που μας είχαν τα lockdown και όλα αυτά τα μέτρα, έτσι. Γιατί είναι λογικό ότι ο καθένας δεν ξέρετε πως έχει στο μυαλό του αυτήν όλη την διαχείριση της κατάστασης και φυσικά είναι εύλογο να μην έχουν δουλειά οι περισσότεροι, να είναι κλεισμένοι στα σπίτια τους και όπως είδατε πολλοί απολυθήκαν, δημιουργήθηκε ένα χάος επαγγελματικό και θα το πάω εγώ σε αυτό το επίπεδο. Κάποιες επιχειρήσεις δωροδοκηθήκανε, πήραν ότι θυμάστε τις παχές επιδοτήσεις από τα επιμελητήρια, κορυδέψαν και τα επιμελητήρια του κόσμου, πήγατε και το ψηφίσατε την προηγούμενη εβδομάδα. Και φυσικά η απάντηση ήταν αρνητική, ότι ούτε από το Υπουργείο δόθηκε κάποια αντίστοιχη εντολή λόγω της πανδημίας, ούτε ο ΔΔΕ έκανε κάποιες περικοπές στα μέτρα, έτσι, να βοηθήσει κόσμο λόγω της πανδημίας, αλλά φυσικά ούτε και οι υπόλοιπες οι εταιρείες εμπορίας ηλεκτρικής ενέργειας είχαν λάβει κάποιο αντίστοιχο μέτρο πάνω στις χρεώσεις. Όλα λειτουργούσαν σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Μάλιστα, άμα θυμάστε τότε, ξεκινήσαν και τα ραντεβού. Κλείσανε τις πόρτες στις υπηρεσίες αυτές, ΔΔΕ, ΔΕΗ και τα λοιπά. Βάλανε security απ' έξω, είχαν τη θερμομέτρηση, είχαν όλα αυτά τα μέτρα, δεν μπορούσε να μπεις μέσα στο χώρο, έτσι. Σε εκβιάζανε κιόλας για να πας να πληρώσεις, να βάλεις μάσκα και όλα αυτά για να μπεις μέσα, έτσι. Και αυτά δεν θα ξεχαστούν. Υπάρχουν γραμμένα αυτά σε καταγγελία, έχουν κατατεθεί κοπρίτες εκεί στις υπηρεσίες. Θα πληρώσετε όλοι. Όλοι θα πληρώσετε. Και υπενθυμίζω ότι ακόμα και τώρα δεν έχει τελειώσει τίποτα. Τα μέτρα παραμείναν. Λοιπόν, τι συνέβη, αγαπητοί μου φίλοι, το διάστημα εκείνο, το 2020, 21, 22, άντε και λίγο το 23. Πάρα πολλές επιχειρήσεις δεν είχαν κίνηση, δεν είχαν καταναλώσεις. Τι έκανε λοιπόν αυτή η εγκληματική συμμορία ο ΔΔΕ? Είδε στις μετρήσεις, γιατί ξέρετε η ηλεκτρική ενέργεια ελέγχεται. Ξέρετε ότι αυτοί έχουν αλγόριθμους που σε κάθε λογαριασμό, σε κάθε μετρητή, σε κάθε
παροχή, να το πω έτσι, ελέγχουν και συγκρίνουν μετρήσεις από παλιότερες χρονιές. Είδαν οι κύριοι λοιπόν ότι κάποιες επιχειρήσεις σε όλη την Ελλάδα, έτσι μιλάω, αυτό είναι πανελλαδικό το φαινόμενο, δεν είναι καβαλιώτικο μόνο, έτσι, είδαν ότι έπεσε η κατανάλωση ραγδαία. Βέβαια, όταν ο άλλος δεν έχει κίνηση, είναι λογικό να μην έχει θέρμανση, να μην έχει κατανάλωση σε άλλα πράγματα, οτιδήποτε, και ιδιαίτερα σε ξενοδοχεία και σε σπίτια τα οποία φυσικά ήταν βραχυπρόθεσμης μίσθωσης, τα Airbnb που λέτε συγκαθομιλουμένη, και δεν υπήρχε κίνηση γενικότερα. Και βρήκαν αυτοί ότι δεν υπήρχε η ίδια η κατανάλωση με το 2019 και τα λοιπά στο παρελθόν, και θεωρήσανε ότι αυτοί οι ιδιοκτήτες κλέβανε ρεύμα. Και τσουπ βγήκαν τα συνεργεία τον τελευταίο καιρό και αρχίζανε να βεβαιώνουν ρευματοκλοπές. Σου λέει εδώ ο μετρητής έχει πρόβλημα, κλέβατε ρεύμα. Και ο κόσμος, δυστυχώς, ο κόσμος που δεν γνωρίζει, οι περισσότεροι ενδώσαν σε αυτό το πράγμα. Και θα σας πάω και σε ένα άλλο θέμα, και αυτά σας τα λέω για να ξέρετε τι κάνουνε. Να ξέρετε πόσο βρώμικοι είναι αυτοί και πόσο βρώμικο είναι το σύστημα. Μάλιστα, μέσα από τον ΆΜΚΑ, έτσι, αυτόν τον αριθμό μητρώου κοινωνικής ασφάλισης, τι σκατά σημαίνει, που όλοι κόπτεστε και βγαίνετε και ακούτε κάποιους που λένε θα πάρουμε όλοι, λέει, το μοναδικό αριθμό, να μην πω την έκφραση τι. Από αυτόν τον ΆΜΚΑ μόνο είδε το κράτος ποιοι κάνατε τον πόλη και ποιοι όχι. Και μας έχουν όλους φακελωμένους. Δώσανε τα προσωπικά δεδομένα, τα προσωπικά ιατρικά δεδομένα, και να σας πω κάτι, δεν είναι μόνο το εμβόλιο. Δεν είναι μόνο το δηλητήριο αυτό που πήρανε ο κόσμος, που εκβιάσαν τον κόσμο, είναι ακόμα και τα τεστ. Δηλαδή όσοι πηγαίνατε να κάνετε τεστ, υπακούσατε στα εγκληματικά μέτρα της κυβέρνησης, είστε φακελωμένοι. Ξέρω ανά πάσα στιγμή ο καθένας αν έχει κάνει τεστ ή όχι, και αν έχει κάνει τον πόλη. Έτσι. Οπότε όσοι ήταν αυτοί ή ας πούμε που δεν την πατήσανε, χωρίς να θέλω να πω κάτι αρνητικό για τους υπόλοιπους, έτσι, προς Θεού, εγώ θέλω να τους βοηθήσω όλους, μας βάλανε στο στόχαστρο και είμαστε στην προτεραιότητα να μας κάνουν ό,τι κακό μπορούν να κάνουν αυτοί σε όλα τα επίπεδα. Και ακόμα και ο ΔΔΕ τρέχει και χτυπάει τις πόρτες ανθρώπων οι οποίοι δεν πέσαν στην παγίδα της κυβέρνησης να κάνουν όλα αυτά τα πράγματα. Να ενδώσουν στα εγκλήματα, να ενδώσουν στα τεστ. Είχαν έναν ΆΜΚΑ ο οποίος δεν έχει μέσα τεστ και μπόλια. Λοιπόν, και αυτά όλα μην νομίζουν ότι θα την γλιτώσουν αυτοί, γιατί υπάρχει επεξεργασία των προσωπικών ιατρικών δεδομένων από την ίδια την κυβέρνηση. Σας λέγαμε τότε, μην πάτε και καταθέστε τα έγγραφα για τα προσωπικά δεδομένα, ρωτήστε αυτά ποιοι τα διαχειρίζονται. Λοιπόν, αλλά τότε ο κόσμος φοβόταν. Τότε ο κόσμος σου έλεγε έλα μωρέ, τι θα γίνει, να τα έλα μωρέ. Και επειδή ο ΔΔΕ η σκοπή του δεν είναι καλή, γιατί αν ήταν μια εταιρεία η οποία απλά διαχειρίζεται με καλό τρόπο αυτό το δημόσιο αγαθό, δεν θα το έκοβε από κανέναν.
Και όπου υπήρχε πρόβλημα στους μετρητές, δεν θα σε χρέωνε ρευματοκλοπή, ούτε θα έστεινε ρευματοκλοπή επειδή κάποιες χρονιές δεν είχες κατανάλωση. Γιατί εσύ, βρε αδερφέ, μπορεί να κλείσεις το μαγαζί σου και να κλείσεις το σπίτι σου, να σηκωθείς να φύγεις κάπου και να πας μετά από 1-2 χρόνια και να επαναλειτουργήσεις την επιχείρηση σου ή οτιδήποτε, να ξαναμείνεις και τα λοιπά. Δεν σημαίνει ότι κλέβεις ρεύμα, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε, γιατί πολλές επιχειρήσεις ήταν αυτές που πληγήκανε από αυτό το καρκίνωμα του ΔΔΕ, τους εγκληματίες. Τι μπορείτε να κάνετε και τι μπορείτε να κάνετε από εδώ και στο εξής. Προσέξτε, σημαντικό. Όσοι φίλοι μένετε στις οικοδομές, σε πολυκατοικίες, είτε αυτό βασικά πρέπει να γίνει παντού, απλά σε κάποιους χώρους γίνεται εύκολα, σε κάποιους πιο δύσκολα, να βάλετε κάμερες, μία κάμερα να καταγράφει 24 ώρες το 24ωρο τους μετρητές, την παροχή σας, εκεί που υπάρχει ο μετρητής του ρεύματος. Αν υπάρχει δυνατότητα, φυσικά εννοείται να έχετε και ένα αυτόματο φωτισμό. Βέβαια οι κάμερες τώρα έχουν εξελιχθεί, εννοείται άλλες έχουν ενσωματωμένο φως και τα λοιπά. Αυτό εξαρτάται από τη δική σας την ευχέρεια. Δηλαδή ακόμα και το βράδυ να γίνει ένας έλεγχος, κάτι, να υπάρχει φως εκεί αυτόματο να φωτίζει και να καταγράφει μια κάμερα 24 ώρες. Δώστε 150 ευρώ, θα πιάσουν τόπο, πιστέψτε με. Να πάρετε ένα καταγραφικό του κόλου, δεν σας ενδιαφέρει. Το πιο απλό, να γράφει 24 ώρες το 24ωρο την παροχή σας. Και την ώρα που θα πάνε αυτοί να κάνουν τον έλεγχο, να δείτε τι ακριβώς κάνουν στο ρολόι, να είναι καταγεγραμμένα. Έχουν καταγγελθεί περιστατικά τα οποία πηγαίνανε αυτοί, ξυλώνανε τις σφραγίδες από τα κουτιά, κάνανε κάποιες φορές, βγάζανε φωτογραφίες μετά και λέγανε ότι το τάδε ρολόι π.χ. ήταν παραβιασμένο ή είχε αυτά τα σημάδια, οτιδήποτε. Ένα πρόσχημα δηλαδή για να αναγκάσουν τον ιδιοκτήτη να τον μπλέξουν σε άλλες διαδικασίες. Ένα το κρατούμενο αυτό. Σε όσους τώρα έχουν διαπιστώσει ρευματοκλοπή, και όταν λέω διαπιστώσει, το λέω έχουν στείλει έγγραφο, έτσι, μη βεβαιωμένη ρευματοκλοπή, αλλά υποτιθέμενη, ενδεχόμενη. Έχουν αυτοί κάποιες ορολογίες μέσα από θέμα ότι δεν υπήρχε η αντίστοιχη κατανάλωση βάση των μετρήσεων κτλ. Έχει μια ορολογία, δεν τη θυμάμαι τώρα να σας την πω, αλλά έχουν μια ορολογία που είναι σε σχέση με τις αναφέρεται σε σχέση των μετρήσεων σε σχέση με τις παλιότερες ενδείξεις, τις καταναλώσεις. Εκεί το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι, εάν θέλετε, φυσικά θα επικαλεστείτε την πανδημία, γιατί λόγω της πανδημίας δεν είχατε κίνηση. Εάν είστε επιχείρηση, μπορείτε να πάτε στο λογιστή σας, να βγάλετε τους τζίρους, έτσι ώστε να αποδείξετε ότι δεν είχατε κίνηση, ή αντίστοιχα στα καταστήματα, στα ξενοδοχεία, τα τουριστικά καταλύματα κτλ, να βγάλετε τις κρατήσεις που είχατε και αναλόγως και τι άλλο πρόβλημα είχατε. Υπήρχαν καταλύματα τα οποία ήταν κλειστά, έτσι, είτε τα έχετε στο Booking, είτε τα έχετε σε κάποιο άλλο, σε κάποια άλλη πλατφόρμα. Φαίνονται αυτά, είναι επίσημα. Μάλιστα το Booking και όλοι αυτοί είναι οι ρουφιάνοι της εφορίας. Προσέξτε τώρα, εκεί υπάρχει άλλο θέμα. Ακόμα και αυτοί εκμεταλλεύονται τα δεδομένα και τα δίνουν στην εφορία, επικαλούμενοι κάποιους νόμους. Λοιπόν, πάει και αυτό. Από τη μία αυτή είναι επίσημοι φορείς, επίσημοι ρουφιάνοι της εφορίας.
αλλά από την άλλη δεν μιλάνε για αυτά. Άρα θα πάρετε από εκεί τα στοιχεία, γιατί το κράτος ό,τι θέλει ακούει. Ωραία. Θα τους πάρετε από εκεί τα στοιχεία που τα θεωρούν υποτίθεται επίσημα, θα τα δώσετε και για αυτόν τον λόγο. Ότι έχουν πέσει οι κρατήσεις σας. Και φυσικά σημαντικό ότι θα κάνετε αίτηση στον πάροχό σας, όποιος είναι αυτός, είτε λέγεται ΔΕΗ, είτε λέγεται Βόρτον, είτε λέγεται Ήρων, οτιδήποτε είναι αυτή, να σας βγάλει αναλυτικό λογαριασμό από, αν μπορεί, από το 2018 παράδειγμα μέχρι και τώρα, και μάλιστα αν μπορείτε να πάρετε και βεβαίωση ότι δεν έχει σταλεί εντολή για διακοπή ηλεκτροδότησης. Είναι σημαντικό αυτό για να υπάρχουν στοιχεία για το δικαστήριο. Γιατί ξέρετε ότι όταν κάποιος σε αποκαλεί ότι είσαι, μάλλον το πούμε, όταν κάποιος σε γράφει ότι σε πάει για έλεγχο ενδεχόμενης τραυματοκλοπής, άρα σε καταλογίζει είσαι κατά το ήμιση κλέφτης. Τι σημαίνει, παιδιά, κατά το ήμιση κλέφτης? Για φανταστείτε τώρα πόσο κοπρίτες είναι όλοι αυτοί όταν στέλνουν χαρτάκια, φακέλους στα σπίτια και στις επιχειρήσεις για ρευματοκλοπή και ζηλεύεται η επιχείρηση ότι έχει κλέψει ρεύμα, χωρίς φυσικά να έχει κάνει κάτι, έτσι. Και σε καταλογίζει ότι είσαι ρευματοκλέφτης, χωρίς φυσικά να υπάρχει κανένα στοιχείο, έτσι. Απλά και μόνο επειδή δεν είχες δουλειά. Αυτά κάνουν. Και επειδή θέλω να βοηθήσω κάποιους ανθρώπους, και αν ήδη σας έχω δώσει κάποιες πληροφορίες οι οποίες είναι πώς θα διαχειριστείτε την κατάσταση, αν έχετε περισσότερα, και ένας άλλο σημαντικό, τα ευρήματα, τι έχουν διαπιστώσει. Δηλαδή δεν μπορείς να κατηγορείς μια επιχείρηση η οποία δεν είχε δουλειά, να τη χρεώνεις με ρευματοκλοπή, να της βγάζεις ότι και καλά τόσο διάστημα έπρεπε να καταναλώσεις π.χ. τόσες κιλοβατόρες, κατανάλωσες μισές, άρα μας χρωστάς και από πάνω τα 1.000 λεφτά, και ο άνθρωπος να μην ξέρει τι να κάνει, πάει και τα πληρώνει στους ταβατζίδες, γιατί αυτό είναι ταβατζιλίκι. Παιδιά, φίλοι μου, συνέλληνες, τσακίστε τους. Τσακίστε τους. Βγάζουν χαρτζηλίκια εις βάρος σας. Κλείνουν τα σπίτια μας, κλείνουν τις επιχειρήσεις μας. Είναι εχθροί. Είναι προδότες. Και εγώ είχα φίλους που δουλεύουν ακόμα στο ΔΔΕ, αλλά είχα, και θα χαρώ πολύ να δω τα ονόματά τους στα Μάρμαρα. Αλήτες. Γιατί έχουμε ανοιχτούς λογαριασμούς που δεν έχουν κλείσει, όπως και για πολλούς συνέλληνες από το παρελθόν, για αυτά που κάνανε με τους ψευδομάρτυρες στα δικαστήρια. Όσοι λοιπόν έχετε θέματα με το ΔΔΕ, ακολουθήστε αυτά τα βήματα. Λογιστής, τηλέφωνο λογιστή, αν έχετε, όσοι έχετε, καλό να μην έχετε, να σας βγάλει πρώτον κατά το ζήτα που λένε, τι έσοδα είχατε από συγκριτικά από το 18, 19, 20, 21, 22 μέχρι και τώρα, τι έχετε
σε έσοδα, για να φανεί ότι δεν είχατε κίνηση εκείνο τον καιρό. Ταυτόχρονα έγραφω από τον πάροχο τις πληρωμές που είχατε κάνει και ότι δεν έχει δώσει ο πάροχος εντολή για τη διακοπή της ηλεκτροδότησης σας, της παροχής σας, και φυσικά όλα αυτά τα εγκληματικά μέτρα που καταστρατηγήσαν τα προσωπικά ατομικά δικαιώματα της ελευθερίας μας με τον COVID, και αντί ο πάροχος ενέργειας να βοηθήσει, αντιθέτως συνέχιζε να χρεώνει και να κόβει τα ρεύματα σε μία πανδημία. Και το λέω πανδημία γιατί αυτό είχε ισχυριστεί η κυβέρνηση τότε, ότι ήταν πανδημία. Έτσι, και όταν σε μια πανδημία πρέπει να φυλάσεις τον εαυτό σου, πρέπει να έχεις τις παροχές νερό και ρεύμα, έτσι. Και ιατρική φυσικά περίθαλψη και φαγητό και οτιδήποτε άλλο το οποίο θα έπρεπε για να το διασφαλίσεις να μείνεις σπίτι σου, για να έχεις την υγεία σου. Δεν μπορείς να βγεις έξω να δουλέψεις όταν μας είχε πει η κυβέρνηση ότι κυκλοφορεί ένας θανατηφόρος ιός. Πώς θα βγει ο άλλος έξω? Είχε τρομοκρατηθεί όλος ο κόσμος. Η ίδια κυβέρνηση διέσπηρε ψευδείς ειδήσεις. Φόβησε τον κόσμο. Και αντί η ίδια η κυβέρνηση να τον βοηθήσει, συνέχιζε όλα αυτά τα μέτρα. Και επειδή αυτά φυσικά έχουν αποδειχτεί ότι ήταν όλα ψέματα, φαίνεται ξεκάθαρα ότι η κυβέρνηση είχε σκοπό να σκοτώσει κόσμο και ακόμα το σκοτώνει. Ακόμα και σήμερα. Και εσείς τους αφήνετε. Αφήνετε τον κάθε κατσαπλιά να κάνει ζημιές. Καταλάβατε τι συμβαίνει στη χώρα μας? Και αναφέρομαι για τη χώρα μας. Εγώ δεν θα σας πάω παγκοσμίως, γιατί αυτά γίνονται παγκοσμίως, αλλά τουλάχιστον οι ξένοι έχουν ξυπνήσει. Έχουν πάει στα δικαστήρια κάποιους. Έχουν καταθέσει κάποιους αγωγές, έχουν καταθέσει κάποιες μηνύσεις. Εδώ είμαστε στο Facebook, Αραχταλάν, φωτογραφία το μπαράκι, Σάββατο βράδυ σήμερα βγήκατε όλοι έξω, φωτογραφία που πήγατε ποτό, όλα καλά και όλα μια χαρά. Και υπάρχει άνθρωπος δίπλα που υποφέρει. Και έχουμε το δήμαρχο και τους δημοτικούς συμβούλους να κυκλοφορούν ελεύθεροι, σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Είναι λυπηρές οι εικόνες αυτές. Ειλικρινά δεν ξέρω εγώ προσωπικά πώς θα τις διαχειριστώ. Φτάνουν συνέχεια μηνύματα τα οποία από κόσμο στέλνουν και δεμερτζή στα νοσοκομεία, κάνουν αυτό. Κύριε Δεμερτζή, μου κάνανε εκείνο. Κύριε Δεμερτζή, μου κάνανε. Τι να κάνω? Τι να κάνετε? Τι να κάνετε? Και το τι να κάνετε είναι μια μεγάλη κουβέντα. Είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Τι θέλετε να κάνετε? Γιατί η ουσία του τι θέλετε να κάνετε. Όχι το τι να κάνετε. Τι θέλετε. Πώς πραγματικά θέλετε να πολεμήσετε. Γιατί ξέρετε τι γίνεται. Και αυτό είναι ένα ακόμα χτύπημα στον πατριωτικό χώρο. Είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Έχουν βγάλει στρατό επιστρατεύσανε δηλαδή από σε όλη αυτή τη διάρκεια αυτούς που είχαν stand-by τους ηθοποιούς, να το πω έτσι, γιατί είναι αντίστοιχοι με αυτούς τους ηθοποιούς που βάζουν στις κρίσεις και τους βάζουν, ξέρετε, και να βγάζουν βίντεο αυτά και παίρνουν τις σκηνές αυτές.
όλους αυτούς οι οποίοι προσπαθούν να σας πείσουν ότι όλα πάνε καλά, ότι ο Τραμπ είναι μπροστά, μην κάνετε τίποτα, έρθει και Σάρα, έτσι. Από αύριο θα διαγραφούν τα χρέη, τα medbeds. Μάλιστα έχει φύγει κόσμος ο οποίος έπρεπε να σωθεί, να βοηθηθεί περιμένοντας τα medbeds. Κάποιοι κλείνανε ραντεβού σε κόσμο για τα medbeds. Κάποιοι μετανομάζανε τις συσκευές που υπάρχουν για ανίχνευση κάποιων προβλημάτων της υγείας με υπολογιστή, τα ονομάζανε ως medbeds. Έχουν γίνει πολλά πράγματα, αγαπητοί μου φίλοι. Δυστυχώς. Και φτάσαμε σε ένα σημείο ο κόσμος να έχει απογοητευτεί και να μην θέλει να κάνει τίποτα. Και έρχομαι εδώ και λέω τώρα, τι θέλετε να κάνετε, πώς θέλετε να πολεμήσετε. Δεν μπορεί κανένας, και εκεί θέλω να καταλήξω, δεν μπορεί κανένας άλλος εκτός από τον εαυτό σας να σας βοηθήσει. Μην περιμένετε κανένα Τραμπ να σας σώσει προς το παρόν, μην περιμένετε κανένα Πούτιν και κανένα από όλους αυτούς να έρθει και να σας χτυπήσει την πόρτα. Ξέρετε γιατί? Γιατί έχουν να κάνουν πολύ σοβαρότερα θέματα και όχι με το που να σας γλιτώσουν από το ΔΔΕ. Όχι να σας γλιτώσουν από την εφορία και τον δήμαρχο. Αυτά τα τσουτσέκια πρέπει να χτυπηθούν από εμάς. Και φυσικά εννοείται ότι πρέπει να τους πολεμήσουμε εμείς, γιατί από τη στιγμή που επικαλείστε ότι είστε οι απόγονοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου, οι περισσότεροι, και περηφανεύεστε ότι είστε απόγονοι αυτών των προγόνων των θαυμαστών αρχαίων Ελλήνων, θα έπρεπε ήδη να έχετε βγει στους δρόμους, θα έπρεπε ήδη να έχετε πάρει τα όπλα. Και όταν λέω τα όπλα, δεν εννοώ τα όπλα με τις σφαίρες, τα κουμπούρια, έτσι. Αναφέρομαι σε όπλα τα οποία είναι η γνώση, είναι τα έγγραφα, είναι η αντίδραση και η αντίσταση σε όλα αυτά τα διάφορα μέτρα, είναι όπλα τα οποία, όπως ψυχολογικά όπλα, όπως η απαξίωση όλων αυτών που απαρτίζουν τη δημόσια διοίκηση, σε όποια υπηρεσία είναι αυτή, η απαξίωση των δημοσίων υπαλλήλων οι οποίοι λειτουργούν, δουλεύουν, τρώνε χρήματα, πακτολό χρημάτων από τις υπηρεσίες αυτές τις νευραλγικές, η απαξίωση όλων αυτών στα επιμελητήρια που υποτίθεται νοιάζονται για το καλό των επιχειρήσεων, που δεν κάναν τίποτα παρά να τις χρεώσουν τις επιχειρήσεις ακόμα μια φορά με το πρόσχημα της πανδημίας, και όλα αυτά τα καρκινώματα τα οποία θα έπρεπε να τα χειριστούμε, και βέβαια να είστε αποφασισμένοι να χτυπήσετε νομικά οποιοδήποτε εγκληματία με τις χειρότερες συνέπειες προς αυτόν. Γιατί εδώ πέρα, φίλοι μου, εδώ είναι τα χαρτιά, δεν είδατε δήμαρχος και δημοτικός σύμβουλος να συμφωνήσει αυτή την εσχάτη προδοσία? Δηλαδή έρχομαι και ρωτάω, γιατί κάποιοι μου λένε μα δεν ξέρανε, σοβαρά μιλάτε ρε κοπρίτες, δεν ξέρανε? Δεν ξέραν αυτοί οι εγκληματίες? Δηλαδή βγήκε ο άλλος, έγινε δημοτικός σύμβουλος και πήγε να δείξει τον πόη του. Βγήκε η άλλη δημοτική σύμβουλος με ποιο πρόσχημα ρε παιδιά? Τι πήγε να κάνει στο Δήμο? Τι πήγε να κάνει? Να δείξει τον πόη της? Τι πήγε να κάνει? Πείτε μου. Ξέρετε κάτι? Ο καθένας κάνοντας έναν αγώνα προεκλογικό βγάζει κάτι ωραίες φωτογραφίες με χαμόγελο, με αυτό, με το ένα και το άλλο. Οι γυναίκες βγάζουν λίγο βυζάκι, λίγο μπουτάκι, με αυτή και εκεί έχει φτάσει το θέμα, έτσι. Και από πίσω έχουν υπονομεύσει τους Έλληνες, τους δημότες, και πάνε και υπογράφουν αυτά τα έσχη. Όχι, δεν θα γλιτώσει κανένας. Τελειώσαν
Είστε όλοι καταγεγραμμένοι, όχι μόνο από εμένα και από άλλους, ευτυχώς, στη χώρα μας. Έχουν φύγει τα ονόματά σας στο εξωτερικό. Θα έρθει η ώρα σας, μη φοβάστε. Θα έρθει. Αργά ή γρήγορα θα έρθει, θα σας καλέσουν, θα σας μαζέψουν. Δεν μιλάω για τους δημάρχους, μόνο και για τους υπόλοιπους που βάλανε υπογραφές, γιατί αυτά όλα είναι εδώ γραμμένα. Έτσι. Γιατροί, δικηγόροι που κοροϊδέψαν τον πατριωτικό χώρο, κάτι δικηγόροι στα νησιά, δικηγόροι των δανείων, των πληστηριασμών, ξέρετε εσείς, όλοι καταγεγραμμένοι. Δικηγόροι που μας κρεμάσαν, δικηγόροι που ασκούν τη δικηγορία του χρήματος και άλλοι πολλοί. Και φυσικά όσοι κοροϊδέψαν αγωνιστές, κοροϊδέψαν οικογένειες, κοροϊδέψαν, πήραν χρήματα και δεν κάναν τίποτα, πατώντας στα προβλήματα που έχει ο κόσμος και σε όλα αυτά που έχουν συμβεί. Επίσης θέλω να μην εξαιρέσω και τους δικαστικούς επιμελητές, έτσι. Και οι δικαστικοί επιμελητές, αυτοί που επιδίδαν και επιδίδουν ακόμα παράνομες κατασχέσεις, και αυτοί θα δικαστούν, θα τιμωρηθούν. Ήδη οι δικηγορικοί σύλλογοι πρέπει να το γνωρίζουν αυτό και οι σύλλογοι αυτοί των δικαστικών επιμελητών θα έπρεπε να είχαν ενημερώσει για όλα αυτά που συμβαίνουν. Αλλά δεν τους ενδιαφέρει ούτε και αυτούς. Δεν τους ενδιαφέρει. Δεν υπάρχει ηθική. Δεν υπάρχει ηθική, αγαπητοί μου φίλοι, διότι αντί να βοηθήσει ο ένας τον άλλον, πήγαν αυτοί να μας καταστρέψουν. Συστρατευμένοι όλοι αυτοί επισπεύσαν τους πληστηριασμούς μέσα στο 21, 22, 23. Μέσα σε μια περίοδο στημένης, κατασκευασμένης πανδημίας. Κάτω από έναν πόλεμο. Και μιλάμε για ένα τόσο μεγάλο ψέμα που θα έπρεπε αυτό να το πάρετε χαμπάρι και να κάνετε να ενεργήσετε ακόμα και να τους καταγράψετε. Εγώ θα μπορούσα κάλλιστα να σας ζητήσω να μου στείλετε τα ονόματα των δικαστικών επιμελητών μέσα σε ένα απλό mail, να τους στείλουμε εκεί πρέπει να πάνε. Αλλά ξέρω ότι δεν θα το κάνετε, γιατί φοβάστε. Θα ζητήσω να μου δώσετε τα ονόματα των διευθυντών από το ΔΔΕ που σας κάνανε ζημιά. Θα ζητήσω να μου δώσετε τα περιστατικά των υποτιθέμενων ρευματοκλοπών και σχετικά έγγραφα. Αλλά όλα αυτά θέλω να τα στείλετε εσείς οι ίδιοι, για να μην λέτε ότι ο Δεμέρτης μαζεύει στοιχεία, γιατί έχει ακουστεί αυτό. Στην διεύθυνση, στην ηλεκτρονική διεύθυνση της διαστημικής δύναμης στην Αμερική, του στρατού. Γιατί αυτόν τον καιρό, για να ξέρετε τι συμβαίνει, η Ελλάδα είναι εναντίον της Αμερικής, έχει κηρύξει πόλεμο, είναι η Ελλάδα συμμαχή με τον εχθρό, συμμαχή εναντίον της Αμερικής, έχει συμμαχή με αυτούς όλους που κηρύξαν πόλεμο και ξέρετε, το λέω πόλεμο είναι που ενεπλάκηκαν με την οθεία των εκλογών της Αμερικής του 20, γιατί θα βγουν και άλλα πράγματα και πρέπει όλοι εσείς να πάτε
με αυτούς, γιατί αλλιώς γίνεσαι συνεργοί με αυτό το εγκληματικό κράτος. Είσαι συνένοχοι. Θα δικαστεί και αθώος κόσμος. Προσέξτε. Αυτή τη στιγμή από το 20 υπάρχει ένας πόλεμος σε εξέλιξη. Και ο πόλεμος αυτός είναι πόλεμος εναντίον της ανθρωπότητας, εναντίον της Αμερικής, και όσοι εσείς από εσάς συμμετέχετε με αυτούς, και ενώ πληρώνετε φόρους, όλα αυτά με το κράτος αυτό το εγκληματικό, συνεργείτε. Φτάσαμε στο γελίο το θέμα και υπάρχει νομοθεσία στο καταστατικό της Ρώμης που λέει, και κάποιοι φυσικά το έχω πει και γελούσατε και νομίζω ότι λέμε χαζά, ότι όταν μια χώρα εμπλέκεται σε πόλεμο και εσύ πληρώνεις φόρους σε αυτή τη χώρα, επειδή η χώρα, παράδειγμα η Ελλάδα, τι έκανε? Έστειλε στρατό στην Ουκρανία. Σωστά. Έστειλε στρατό στο Ισραήλ. Άρα εσύ, Έλληνα, που πληρώνεις φόρους στην Ελλάδα, συμμετέχεις σε εγκλήματα πολέμου. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Δεν σου το έχει πει κανένας αυτό. Αλλά πώς να σας το πει? Εδώ δεν θέλατε αντίσταση σε κάτι πολύ απλά πράγματα που είχαμε ήδη από την αρχή. Θα ξέρετε τόσα θέματα παρετέρω? Όχι βέβαια. Και ούτε είστε οι αρμόδιοι να τα γνωρίσετε. Δεν μπορείτε εκ των πραγμάτων να τα γνωρίσετε. Άρα όλοι αυτοί από πάνω μας εξαπατήσαν. Και βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Κλείνοντας, γιατί δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Εντάξει, πολλοί από εσάς φυσικά αυτά τα βίντεο δεν τα θέλετε, δεν σας αρέσουν, γιατί έχουν μέσα αγώνα, έχουν μέσα πράγματα τα οποία πρέπει να τα κάνετε. Εμείς δεν είμαστε άτυποι να σας πούμε ότι μην κάνετε τίποτα, καθίστε στο καναπέ, έρχεται αύριο και Σάρα, έτσι, να περάσουμε ωραία, να δούμε ακόμα ένα βίντεο να περάσουμε καλά, έτσι σίγουρα. Λοιπόν, θα αφήσω, γιατί υπάρχουν κάποιοι ευαίσθητοι οι οποίοι θέλουν πραγματικά να στηρίξουν και υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια προσωπική που προσπαθώ να τη βγάλω εις πέρας, και όλα αυτά που κάνω χρειάζονται κάποια βοήθεια. Θα βάλω, φυσικά υπάρχει ένας λογαριασμός, έτσι, ο οποίος τραπεζικός, υπάρχει τρόπος μέσω κάρτας, έτσι, όποιοι θέλετε να στηρίξετε, γιατί πιστέψτε με ότι μόνο η αλληλογραφία η οποία φεύγει από μένα, με όλα αυτά και ο χρόνος που ξοδεύω για να βρω όλα αυτά τα πράγματα τα οποία σας τα δίνω τουλάχιστον από ένα βίντεο, όποια πληροφορία και είναι αυτή, έχει κάποιο κόστος, έτσι, πιστεύω το αντιλαμβάνεστε. Αντιλαμβάνεστε ότι για να πάρετε μια πληροφορία και πάτε σε έναν δικηγόρο θα πληρώσετε το λιγότερο ένα 50 μία επίσκεψη και οτιδήποτε αυτά, και σας δίνω λύσεις οι οποίες θα σας βοηθήσουν χρονικά να ξεμπερδεύετε πιο γρήγορα με αυτούς. Λοιπόν, πέραν από αυτό, όσοι θέλετε μπορείτε να στηρίξετε. Όσοι θέλετε μπορείτε να καλέσετε, να καλείτε μάλλον, στο τηλέφωνο στο 2510 600 102 για να αναφέρετε περιστατικά περί ΔΔΕ και οτιδήποτε άλλο απασχολεί, έτσι. Σας παρακαλώ μόνο να μην με παίρνετε τηλέφωνο για να μου πείτε για τα δημοτικά τέλη. Ήταν κάποιοι οποίοι με καλέσανε για να με ρωτήσουν αν γίνεται να διαγραφούν τα δημοτικά τέλη. Εδώ πρέπει να διαγράψετε ολόκληρο το δήμαρχό σας, όχι τότε τα δημοτικά τέλη. Εντάξει, λοιπόν, και οτιδήποτε άλλο συμβαίνει. Και επίσης, τέλος, παρακαλώ πολύ, όσοι κόψατε πρόστιμα από τους Έλληνες αυτόχθονες, θέλω μία επικοινωνία, αν είναι δυνατόν, από εσάς,
στο 2510-600-102 ή ακόμα μπορείτε να στείλετε ένα απλό email να σας καλέσουμε εμείς στο press@sfagi.gr. Να είστε όλοι καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ και ελπίζω, και φυσικά δεν θέλω να ελπίζω, δεν μ' άρεσε η λέξη ελπίδα. Η ελπίδα είναι κάτι που έχουν βγάλει αυτοί για να σας καθησυχάσουν. Πρέπει να γίνει αυτό, δεν έχει δεν μπορώ, δεν έχει δεν θέλω, έτσι. Πάμε για τη νίκη, είμαστε αποφασισμένοι να τους τσακίσουμε, δεν θα ελπίζουμε σε κανέναν. Δεν ελπίζουμε σε κανέναν, πάμε να τους τσακίσουμε. Αυτή είναι τα σκουπίδια. Πρέπει να πάνε εκεί που τους αξίζει. Καλή συνέχεια.